Αν είσαι αληθινός λάτρης της περιπέτειας, ξέρεις ότι η άγρια φύση δεν αστιεύεται. Καλό είναι να είσαι προετοιμασμένος. Ορίστε η βασική σου λίστα επιβίωσης. Πρώτο. Ένας αναπτήρας. Το εισιτήριό σου για ζεστασιά, φως και μαγειρεμένο φαγητό όταν τα σπίρτα σε εγκαταλείψουν. Μετά, ένα πολυεργαλείο. Λεπίδες, πένσες, κατσαβίδια. Ένα εργαλείο, 100 λύσεις στην τσέπη σου. Μην ρισκάρεις την αφυδάτωση. Πακέταρε ένα φίλτρο νερού για να μετατρέψεις οποιοδήποτε ριάκι σε πόσιμο νερό. Μια κουβέρτα έκτακτης ανάγκης ζυγίζει σχεδόν τίποτα, αλλά μπορεί να σου σώσει τη ζωή κρατώντας τη θερμότητα του σώματος. Ένα φορητό μαγειρικό σκεύος σου επιτρέπει να μαγειρέψεις ή να βράσεις νερό οπουδήποτε. Βρέξει χιονίσει. Και μην ξεχνάς ποτέ ένα μικρό kit επιβίωσης, επίδεσμη, σφυρίχτρα, πηξίδα και άλλα, συσκευασμένα και έτοιμα για οτιδήποτε. Κάθε αντικείμενο εδώ μπορεί να κάνει τη διαφορά μεταξύ αγώνα και επιβίωσης. Πακέταρε έξυπνα. Η περιπέτειά σου εξαρτάται από αυτό.